Αθήνα. 4 εκατομμύρια κάτοικοι. Πολλοί άνθρωποι. Πολλά όνειρα. Σε μια πόλη σαν αυτή μπορείς να βρεις τα πάντα. Εγώ όμως προτιμώ να τα αναζητώ αλλού. Παίρνω από εδώ μόνο όσα χρειάζομαι. Τα ταξίδια είναι το δικό μου κόλλημα. Μ' αρέσει να προσποιούμε ότι κερδίζω την εξαρτησία μου και να νιώθω ελεύθερος φεύγοντας μακριά από το σπίτι μου. Και όλα αυτά μέχρι να συνειδητοποιήσω ότι ίσως δεν την ορίζουμε εμείς την ελευθερία μας. Τελικά, πώς ορίζει κανείς την ελευθερία του? Λοιπόν, έλα, φτάσαμε. Τέλεια. Να δω κι εγώ που είμαστε τώρα. Όχι ρε, κάτσε, το καλό πράγμα αργεί να γίνει. Έλα, βιντεάκι τώρα. Πάμε. Λοιπόν, 27-2005 και σήμερα γίνεται 20 ετών. Μας έχει δίπλα του να τον αντέχουμε. Κάρα μαλάκα. Έλα, χαμόγελο. Έλα λοιπόν, αφού τελειώσαμε, ήρθε νομίζω μεγάλη στιγμή. Άντε ρε, πρόσεχε τον, α. Όλα υπό έλεγχο. Περίμενε. Μαλακά, να σου πω, άμα είναι κανένα μπουρδέλο σαν πέρσι, θα σας γαμίσω, Ποιο μπουρδέλο ρε και μαλακίες. Για τόσο φτηνιάρδες μας έχεις. Εδώ μιλάμε για ποιότητα. Δεν ήταν μια συνηθισμένη έκπληξη. Θα σβήναμε κεράκια, θα τραγουδούσαμε, θα πίναμε, αλλά πριν από αυτά θα του δείχναμε πώς να κυνηγήσει την ελευθερία του όπως έλεγε, πώς ήθελε, αλλά εξιζόταν ότι δεν μπορούσε να έχει. Τον είχαν κάνει να πιστέψει ότι δεν μπορούσε να την έχει. Ήταν μια πρόκληση. Άντε, έλα, κουνηθείτε! Τώρα μπορείς να δεις. Άντε, έλα, έκλεισε! Surprise! Μήπως τελικά έπρεπε να πάμε πάλι στο μπουρδέλο. Βλέπω το τραπεζάκι το επιμεληθήκατε catering, έτσι. Να το κάνεις το catering, παιδί μου. Όταν έχεις μαζί στο Λάκη τον παπά, τον μεγαλύτερο σεφ των εποχών. Πέρα από τις μαλακίες του Λάκη, να τις συνειδητοποιήσεις. Έλα, βγήκες από την Αθήνα. Την Αθήνα βγήκες. Πάμε και λίγο μελό. Πρώτη φορά τον έβλεπα τόσο φοβισμένο. Έβλεπε τη γραμμή σαν το δικό του σύνορο. Πάντα θαύμαζε για τη δύναμή του, παρόλο που δεν του το είχα πει ποτέ. Τον κοιτούσα και ήξερα τι ήθελε να μου πει. Κι ας ήταν σιωπηλός. Βοήθησέ με. Σε παρακαλώ. Όμως, εγώ δεν έκανα ούτε βήμα. Ήταν μόνος του. Έπρεπε να είναι μόνος του. Όταν τα κατάφερε, όλοι πιστεύσαν ότι αυτό θα ήταν μόνο η αρχή για πολλά ταξίδια. Όλα όσα ονειρευόταν και κάθε φορά ανέβαλε. Ο Γιώργος δεν έχει ταξιδέψει μέχρι σήμερα εκτός Αθηνών. Ίσως τελικά την ελευθερία να την γνωρίζει ο καθένας μας και ίσως να μην σημαίνει ότι την έχει μόνο όποιος τα καταφέρει να βγει έξω από την πόλη του. Ίσως τελικά ελεύθερος να είναι αυτός που δεν ψάχνει την ελευθερία του κάπου μακριά από το σπίτι του. Και ίσως, χαρίζοντας τον Γιώργο την ελευθερία που θα χάριζα εγώ στον εαυτό μου, να το κατάλαβα.
Ρε, τώρα τι κάνω? Τίποτα, το σβήνει. Θα ξανά το πει. Παιδιά, δεν μπορώ να λειτουργήσω με τέτοιους συνεργάτες. Τον υπεύθυνο. Μην πετάγεσαι. Ρε, δεν καταλαβαίνεις. Δεν με βλέπεις. Είσαι ακίνητος και απλά λες: «ΟΚ, τέλος». Να σου προτείνω άλλο σενάριο. Όλους τους χαρακτήρες τους κάνει ένα άτομο. Εσύ. Είναι τόσο απλό. Του γίδα η μάνα τρώει μπανάνα. Το ξέρω εσύ. Του γίδα η μάνα. Όλοι την έχουν πάρει την πουτάνα. Άμα σ' ακούσει θα σε γάμεις. Το έχω πει τόσες φορές. Το ξέρει και η ίδια. Στην παρέλα θυμάσαι. Ναι. Του γίδα η μάνα τρώει μελιτζάνα. Του γίδα η μάνα τρώει μπανάνα. Καλές εποχές τότε. Αυτή είναι η μάνα Τάκος. Έκανε και ωραία πίτσα. Είχα φάει μια πίτσα από τη μάνα του. Απίστευτη. Εμείς μόνο παραγγέλαμε την Άσια. Ενάσια. Τι κάνεις! Τελείωνε! Δέσπο, κάνεις ότι μας ρωτάς και μας κάνεις, δεν μπορούμε να μιλάμε. Παιδιά, δροσούλα έχει. Εντάξει, καλά, είναι όμορφο. Λίγο σκατά είναι το έδαφος. Α, βλέπω το τραπεζάκι το επιμεληθήκατε catering, έτσι. Τι να τα να τον κάνεις το σεφ αγόρι μου όταν έχεις μαζί σου το Λάκη τον παπά, τον μεγαλύτερο σεφ όλων των εποχών. Και να το κάνεις το catering αγόρι μου όταν έχεις μαζί σου το Λάκη τον παπά, τον μεγαλύτερο σεφ όλων των εποχών. Και να το κάνεις το... Και να το κάνεις το catering αγόρι μου όταν έχεις... Και να το κάνεις το catering παιδί μου όταν έχεις μαζί σου το Λάκη τον παπά, τον μεγαλύτερο σεφ όλων των εποχών. Γυρνάμε τώρα. Να το κάνεις το catering, παιδί μου. Όταν έχεις μαζί σου το Λάκη τον παπά, τον μεγαλύτερο σεφ όλων των εποχών. Δεν ξέρω αν το κατάλαβες, αλλά. Έχεις βγει απ' την Πάντως πέρα από τις μαλακίες του Λάκη, χωρίς να το συνειδητοποιήσεις. Βγήκες απ' την Αθήνα. Να, βγήκες απ' την Αθήνα. Άρη, και εσύ τώρα πάρε λίγο υφά και σοβαρό, κοίτα τον λίγο. Όχι. Βασικά, παίρνω το τώρα, ρε. Σκάλασε. Μαλάκα το γύρω. Σκάλασε η μαλακία. Θα τον δώσουμε μέσα Όχι, και να πάμε. Όχι, δεν με βοηθάς, μόνος μου. Έλα, τελείωνε. Μπορώ και εγώ με το καντού. Περνάει αμάξι. Πεπερώνει. Γιωργάκη και φίλε. χρόνια πολλά. Μεγάλο δεν ανέβεις με αστράμια. Τέλος πάντων. Άναψες τα ρε. Νιώθεις το φως και όλοι να λένε στον διάλογο. Μας έσφασες τα νεύρα. Για δεν κάνει τίποτα. Πού είναι ο Χόντος? Έλα. Όχι, πουθενά. Έλα, Αντρέας και εσύ. Θα σας πω, η τούρτα είναι αδυδική παραγγελία. Γιατί την περπήθηκες αγαροπλάστης. Έλα, Φέρ' το γάμιμενο, εντάξει, μα πάω. Παιδιά, δεν ανάβω τα κεριά, θα το δώσουμε έτσι. Φύσα, φύσα. Έλα. Πάρε πειρά.